Ότι είμαι έτοιμος να παραδώσω τη σκητάλη και σιγά σιγά να παίρνουμε ο καθένας το ρόλο του. Θέλω να μείνω παππούς. Θα σας μιλήσω για τον ψηφιακό μετασχηματισμό. Την επανάσταση αυτή που την αποκαλούμε τέταρτη βιομηχανική και ένα κομμάτι από αυτήν πλέον όλων των άλλων τεχνολογιών είναι και μια διαδικασία χρονική την οποία την ονομάζουμε ψηφιακό μετασχηματισμό, digital transformation στα αγγλικά, και θα δούμε τι έχει να μας πει κάποια μυστικά και είπα να ξεκινήσουμε μια ιστορική αναδρομή περί μετρήσεων. 120 χρόνια πριν, κάπου το 1900, ο Λόρδος Κέλβιν, Εγγλέζος, φυσικός μαθηματικός, είπε ότι τα πράγματα που δεν μετριώνται δεν μπορούν να βελτιωθούν. Θα μου πείτε τι σημασία έχει αυτό και τι αξία έχει στη σημερινή κουβέντα. Έχει. Ήρθε κάποιος άλλος, ονόματι Καρλ Πίρσον, Εγγλέζος, συμπτωματικά, μαθηματικός βιοστατικολόγος, ο οποίος αντέστρεψε, έβγαλε τα δεν και είπε ότι αυτά τα οποία μπορούν να μετρηθούν βελτιώνονται. Πραγματικά, αν καθίσουμε λίγο και το φιλοσοφήσουμε και σκεφτούμε, οτιδήποτε μπορούμε να το παρακολουθήσουμε πώς προχωρά, πώς συμπεριφέρεται, μπορούμε να το μετρήσουμε, μπορούμε να το βελτιώσουμε. Και μάλιστα τόνισε ότι αυτά τα οποία μπορούν να μετρηθούν και αναφέρονται, γίνονται γνωστά, τότε η βελτίωσή τους είναι εκθετική. Ένας πιο σύγχρονος, ο Τζον Ντέρανς, Αμερικάνος επιχειρηματίας, μεγάλος επενδυτής σε πολύ μεγάλη εταιρεία, έγραψε ένα βιβλίο «Να μετρήσουμε αυτό που ενδιαφέρει, αυτό που έχει σημασία», το οποίο έκανε ρεκόρ πωλήσεων. Και βέβαια, είπε ο ίδιος, έβγαλε μια τεχνολογία, μια μεθοδολογία, τα OKRs, δηλαδή τα objectives, δηλαδή τους αντικειμενικούς σκοπούς, τους στρατηγικούς σκοπούς μιας εταιρείας και τα key results. Να συγκρίνουμε δηλαδή τα αποτελέσματα, τα κύρια που έχει η δραστηριότητα μιας εταιρείας με τους αντικειμενικούς σκοπούς που έχει θέσει. Και εκεί βγάζουμε τα καλύτερα συμπεράσματά μας. Για τη φιλοσοφία του slide έχουμε και έναν καθηγητή νευροαναισθησίας από το Cambridge, τον κύριο Μένον, ο οποίος είπε το φιλοσοφικό ότι αξίζει να κάνει σπουδαία πράγματα τα οποία μπορούν να μετρηθούν και όχι αυτά που μπορούν να μετρηθούν να τα κάνει σπουδαία. Εδώ μιλάει για την υποκρισία, προφανώς, όπως καταλαβαίνουμε όλοι, έτσι. Στην ψηφιακή πραγματικότητα την οποία βιώνουμε και ο καθένας από εμάς την έχει βιώσει στο σπίτι, στη δουλειά, στη διασκέδαση, παντού θα έλεγα, έχουμε, λόγω της μεγάλης ταχύτητας με την οποία εξελίσσεται η τεχνολογία, έχουμε πράγματα τα οποία... Η λάμψη σας όμως χάνεται εκεί πέρα που είστε. Θα ήθελα να έρθετε λίγο στο κέντρο για να είστε στα φώτα, να σας παίρνει η κάμερα. Παρακαλώ. Παρακαλώ. Όλοι εμείς. Λοιπόν, όλοι γνωρίζουμε ότι η υπολογιστική ισχύ στους υπολογιστές τρέχει, αυξάνεται. Το ίδιο και η αποθηκευτική. Κάποτε μιλάγαμε για ένα δίσκο με 5 MB και σήμερα χωράει μια φωτογραφία μόνο, έτσι. Μιλάμε για μέσα παραγωγής, τα οποία σε ένα επιχειρηματικό περιβάλλον, σε ένα βιομηχανικό, φέρουν αισθητήρια ή μπορούμε να τοποθετήσουμε αισθητήρια σε αυτά. Έχουμε μια τεχνολογία και μέσα τα οποία μας επιτρέπουν να πάρουμε πληροφορίες από μηχανήματα, από assets, από μέσα, δηλαδή παραγωγής και μη, και να τα εγκυροποιήσουμε, δηλαδή να πιστοποιήσουμε ότι είναι πραγματικά τα μεγέθη τα οποία μας δείχνουν και δεν είναι κάποια λανθασμένα ή, όπως λένε, false alarms, και μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε για την παρατέρω διαδικασία του κύκλου της πληροφορίας. Υψηλές ταχύτητες, ασύρματη ενσύρματη δικτύωση, δύναμη επεξεργασίας με τεχνητή νοημοσύνη και όλα τα πανεφερή, μηχανική μάθηση, μηχανική όραση, augmented reality κλπ. Αυτά όλα μπορούν να μετρηθούν με όλα αυτά τα μέσα τα οποία έχουμε. Έτσι λοιπόν, ίσως να καταρρίπτεται η θεωρία του κυρίου Τζον Ντέρ που είπαμε προηγουμένως και να πάμε όπως πάμε τουλάχιστον και να μετρήσουμε ό,τι μπορεί να μετρηθεί, γιατί όλα μας ενδιαφέρουν. Και όλα μας ενδιαφέρουν γιατί οι πληροφορίες που προκύπτουν από τις μετρήσεις, από τα μέσα παραγωγής και τον υποστηρικτικό εξοπλισμό είναι κρίσιμες. Και μάλιστα θα έλεγα ότι μπορούμε να θεωρήσουμε ότι όλες λίγο πολύ
έχουν την ίδια βαρύτητα, την ίδια σημασία, την ίδια αξία. Δεν έχει σημασία αν η παράμετρος η μία με την άλλη είναι πιο ζωτική ή πιο κρίσιμη. Είναι η ψηφίδα η οποία συμπληρώνει την διαδικασία της επεξεργασίας με τεχνητή νοημοσύνη και βγάζουμε συμπεράσματα. Μετρώντας λοιπόν, βελτιώνουμε τη λειτουργική κατάσταση του μέσου, του κάθε μέσου ξεχωριστά, ένα-ένα, με αποτέλεσμα να αυξήσουμε την αποδοτικότητα της όποιας γραμμής παραγωγής διαθέτουμε ή ασχολούμαστε μαζί της συνολικά. Να δούμε λοιπόν και τι είναι ψηφιακός μετασχηματισμός. Είναι πολύ ψηφιακή τεχνολογία, όπου μπορεί να ταιριάξει, όπου μπορεί να χρησιμοποιηθεί, ενσωματώνεται στην καθημερινότητα μαζί της βιομηχανίας, μαζί με τη φιλοσοφία και τη διοντολογία η οποία απαιτεί σε όλους τους λειτουργικούς τομείς μιας επιχείρησης. Στην παραγωγή, στο λογιστήριο, στην αποθήκη, στις πωλήσεις, όπου μπορεί να φανταστεί ο καθένας. Και αυτό θα φέρει στην επιχείρηση μια ουσιαστική μεταβολή, θα αλλάξει τα πάντα και αυτό θα είναι βέβαια προς όφελος των πελατών της. Τα κύρια χαρακτηριστικά είναι ότι η εταιρεία πρέπει να αρχίσει να προσαρμόζεται το δυνατόν συντομότερα στις στις εξελίξεις. Πράγμα το οποίο τώρα γίνεται με το ζόρι. Και ξέρουμε ότι όποιος συνηθίσει να χρησιμοποιεί κάτι και του δώσουμε κάτι καινούριο, είναι λίγο ζορισμένος ή δεν αισθάνεται άνετα να πάει στο καινούριο αμέσως. Υπάρχουν και οι άλλοι πιο εύκαμπτοι, να το πω εντός εισαγωγικών, οι οποίοι όταν έρχεται κάτι καινούριο θέλουν να το δοκιμάσουν αμέσως. Αυτό θα πρέπει σε κάποιο βαθμό να γίνει και στις επιχειρήσεις. Έτσι λοιπόν θα έχουμε και τη δυνατότητα με τα ψηφιακά μέσα να κάνουμε πειραματισμό με πολύ μικρό κόστος. Υπάρχουν κάποιες λογικές και κάποιες έννοιες, όπως λέγουμε εξομοίωση. Θα ακούσετε την έννοια digital twin. Θέλουμε να κάνουμε κάτι, κάνουμε το συγγενές του ψηφιακά, το δοκιμάζουμε και βλέπουμε αν θα πρέπει να κάνουμε το εγχείρημα ή όχι. Με αυτόν τον τρόπο γλιτώνουμε χρήματα, κόστος, προσπάθεια κλπ. Και τέλος, η ψηφιακή εποχή θα μας βοηθήσει πάρα πολύ, γιατί καταγράφει τα πάντα, η τεκμηρίωση είναι φανταστική, να μάθουμε από την αποτυχία, από τα λάθη. Πραγματικά εκεί μαθαίνουμε, έτσι. Μια μηχανή, αν δουλεύει και τη βλέπουμε ότι δουλεύει, κανένας δεν ξέρει εάν κρύβει νεκρούς χρόνους ή μικρά προβλήματα τα οποία θα τα βγάλει σε κάποια στιγμή. Αν μετράμε όμως και συλλέγουμε δεδομένα και αυτά τα επεξεργαζόμαστε και τα δεδομένα είναι επικαιροποιημένα, τρέχουν δηλαδή, τότε μπορούμε να καταλάβουμε και να λύσουμε όλα αυτά τα μικροπροβληματάκια και να κερδίσει η επιχείρηση και να κερδίσουν όλοι. Το μεγάλο ζητούμενο είναι η αποτελεσματικότερη και η ασφαλέστερη διαδικασία λήψης αποφάσεων σε όλα τα επίπεδα διοίκησης και το κυριότερο μετά από τη λήψη είναι του ελέγχου, της διαδικασίας του ελέγχου της υλοποίησης της απόφασης. Γιατί αν δώσουμε μια εντολή να γίνει κάτι και δεν ελέγξουμε την υλοποίησή της, είναι καλύτερα να μην τη δώσουμε. Αυτό το λέγαμε στο στρατό. Ισχύει όμως και για την βιομηχανία. Στην αγορά δεν υπάρχει λύση έτοιμη ψηφιακού μετασχηματισμού. Ο ψηφιακός μετασχηματισμός, σαν λύση, είναι ένα κουστούμι το οποίο πρέπει να αραφτεί στα μέτρα της επιχείρησης. Δεν μπορεί η λύση που εφαρμόζουμε, που αναπτύξαμε σε μία επιχείρηση, να χρησιμοποιηθεί αυτούσια σε μία άλλη μονάδα, διπλανή, έστω και αν είναι πανομοιότυπα. Υπάρχουν πάντα πολλές διαφορές. Έτσι λοιπόν, αν θέλουμε να πάμε στον ψηφιακό μετασχηματισμό, θα πρέπει να βρούμε λύσεις, οι οποίες λύσεις θα αραφτούν στα μέτρα μας, θα αναπτυχθούν στις λογικές και στις παραμέτρους της εταιρείας. Ο ψηφιακός μετασχηματισμός σήμερα που μιλάμε είναι ακόμα στα σπάργανα. Η δεκαετία την οποία θα τρέξουμε όμως θα τον απογειώσει και θα φτάσουμε στα αντίστροφα ποσοστά. Δηλαδή τώρα στις Ηνωμένες Πολιτείες είναι μεταξύ 20 και 25 περσινά νούμερα και στην Ευρώπη είναι από 2 μέχρι 17. Με προεξάρχουσα τη Βρετανία στο 17%, μάλλον γι' αυτό έκανε το Brexit, δεν ξέρω, και η Γερμανία έρχεται δεύτερη με 12%. Στην Ελλάδα είμαστε λίγο κάτω από το 2%. Και αυτό το λίγο κάτω από το 2 είναι οι early adopters, αυτοί οι οποίοι αποφασίζουν να ενσωματώσουν, να προχωρήσουν, να κάνουν το επόμενο βήμα πιο μπροστά από τους άλλους. Μετάβαση λοιπόν στον ψηφιακό μετασχηματισμό, διαδικασία η οποία θα δημιουργήσει μια κατάσταση πολύ με σημαντική διαφορά από αυτή την οποία υπάρχει. Αλλά, προσοχή, θα δαπανηθεί προσπάθεια, θα δαπανηθεί χρόνος, θα καταβληθεί χρήμα, θέλει σχέδιο
πολύ καλό σχέδιο. Ξέρετε ότι όσο καλύτερο το σχέδιο, τόσο λιγότερη και ευκολότερη και χωρίς πολύ μεγαλύτερο κόστος η υλοποίηση. Και τέλος, θα θέλει consultants, θα θέλει συμβούλους, θα θέλει ειδικούς ανθρώπους οι οποίοι γνωρίζουν πώς θα σας πάρουν από τη μία κατάσταση, τη βιομηχανία, και να την πάει σε μία άλλη. Και εδώ μπορούμε να παραφράσουμε λίγο το φίλο του κυρίου Οικονομίδη, τον Αριστοτέλη, που λέει της παιδείας οι ρίζες είναι πικρές, μα η καρπή είναι γλυκή, και να πούμε του ψηφιακού μετασχηματισμού η προσπάθεια είναι πικρή από όλες τις μεριές. Ναι, αλλά η καρπή της θα είναι πολύ, πολύ γλυκή. Για να το σχεδιάσουμε τον ψηφιακό μετασχηματισμό θα περάσουμε από κάποια βήματα. Σε κάθε επιχείρηση όμως, όπως είπαμε πριν, επειδή οι παράμετροι είναι διαφορετικοί, επειδή το μέγεθος, το αντικείμενο, ο κλάδος, η ανταγωνιστικότητα, η κατάσταση, το θέλω και πρέπει της κάθε εταιρείας είναι διαφορετικά. Άρα και η σχεδίαση θα είναι διαφορετική. Εδώ θα πρέπει με πολύ μεγάλο σεβασμό και προσοχή να διερευνήσουμε και να αναπτύξουμε τα πάντα στο πλαίσιο των στρατηγικών στόχων της εταιρείας, των ενδογενών και των εξωγενών παραμέτρων που διέπουν και επηρεάζουν την πορεία τους. Και μετά από αυτό θα καθίσουμε να σχεδιάσουμε. Ένα τέτοιο σχέδιο περιλαμβάνει την αποτύπωση της παρούσας κατάστασης με όσο δυνατόν μεγαλύτερη λεπτομέρεια, να αναγνωριστούν τα κύρια και οι κύριες και οι δευτερεύουσες αλλαγές που θέλουμε να κάνουμε, να οριστούν οι προτεραιότητες, να γίνει το χρονοδιάγραμμα υλοποίησης, το οποίο είναι το σοβαρότερο χαρτί, βάσει του οποίου θα γίνουν τα πάντα, θα λέει πού, ποιος, τι, πότε, πώς και γιατί. Θα προετοιμαστεί το προσωπικό, το οποίο μάλλον είναι το υπαριθμόν 1, σαν αντικειμενικός σκοπός. Θα κοστολογηθούν οι ενέργειες και από εκεί και πέρα θα έχουμε αυτό που κάνουμε σε όλα τα προγράμματα ή τα project τα μεγάλα, ένα σχέδιο διαχείρισης κινδύνων. Δεν είναι της μόδας, δεν το κάναμε απλά μέχρι τώρα. Είναι απαραίτητο το σχέδιο διαχείρισης κινδύνων και δίνει πολλά. Δεν είναι χαμένος χρόνος, αυτό ήθελα να πω. Εμείς λοιπόν έχουμε στόχο για τον ψηφιακό μετασχηματισμό μια συνεχή ροή 24 ώρες το 24 ώρες, 7 μέρες την εβδομάδα, ούτως ώστε χρησιμοποιώντας την πλατφόρμα του βιομηχανικού διαδικτύου, του δικτύου των πραγμάτων ή το Industrial Internet of Things, όπως λέμε, IIoT, να μπορούμε να παίρνουμε μετρήσεις από κάθε μέσο, να τις μετατρέπουμε σε δεδομένα, τα δεδομένα στη συνέχεια να τα μεταφράζουμε, να τα μετατρέπουμε σε πληροφορίες, τις πληροφορίες να τις συσχετίζουμε, να τις αναλύουμε, να τις συγκρίνουμε κλπ. Και να βγάζουμε συμπεράσματα και με αυτά τα συμπεράσματα να παράγεται γνώση η οποία θα μας επιτρέψει να κάνουμε διάγνωση, όχι απόλυτη, αλλά διάγνωση πολύ κοντά και με βάση αυτήν την πρόβλεψη. Έτσι, με αυτά θα μπορέσουμε να ξέρουμε σε μια βιομηχανική μονάδα την κατάσταση όλων των μέσων, που είναι πολύ σημαντικό, αλλά και των αποτελεσμάτων της παραγωγής. Όχι μόνο αυτοί που παράγουν, αλλά και αυτά που παράγονται. Δύο κομμάτια, αυτό και το επόμενο slide, αναφέρονται αυτό στην εταιρική κουλτούρα, που είναι το υπαριθμόν 1. Θέλει όλοι να καταλάβουν τις ψηφιακές δυνατότητες και δεξιότητες, τις οποίες λίγο πολύ με τις οποίες θα εμπλακούν και θα ασχοληθούν. Άρα, θέλουν δεν θέλουν, θα τις μάθουν. Θα πρέπει να καταλάβουν ότι πρέπει γρήγορα να περνάμε από το ένα κεφάλαιο στο άλλο. Ήρθε η νέα έκδοση του λογισμικού στο ERP. Ναι, πρέπει να την περάσουμε άμεσα. Δεν μπορούμε να την αφήσουμε, γιατί μετά θα έχουμε προβλήματα. Πολλά προβλήματα για διάφορους λόγους. Δεν νομίζω ότι είναι της παρούσης. Συνεχή επιμόρφωση του προσωπικού, το υπαριθμόν 1, το κορυφαίο. Να καταλάβουμε ότι ο ψηφιακός μετασχηματισμός δεν είναι θέμα των μηχανικών, όπως συνήθως λέμε σε μια εταιρεία. Α, ήρθε, ναι, τι είναι, να πάει στους μηχανικούς. Λάθος. Ψηφιακός μετασχηματισμός δεν είναι ούτε των μηχανικών ούτε των τεχνικών. Είναι υπόθεση όλων, από τον πρώτο, τον διευθυντή, τον πρόεδρο, πες το όπως θέλετε, μέχρι τον τελευταίο άνθρωπο ο οποίος προσφέρει από εκεί που προσφέρει. Η φιλοσοφία, ό,τι μετρέται και αναφέρεται, μπορεί να βελτιωθεί. Πραγματικά, διότι βελτιώνει τα πράγματα εκθετικά. Τώρα, θα πρέπει η εταιρεία να δείξει σε όλους ότι και μεσοπρόθεσμα και μακροπρόθεσμα θα υπάρχουν ωφέλη. Θα πρέπει να τα δείξει σε όλους και να κάνει συνένοχους, συμμέτοχους, συνήγορους και συντρόφους, πες το όπως θέλετε, ο καθένας ανάλογα τι ομάδα είναι, για τα ωφέλη τα οποία θα προκύψουν. Και το δεύτερο, εκτός από την κουλτούρα, το ανθρώπινο δυναμικό. Θα πρέπει να συγκροτηθεί ομάδα η οποία θα ασχοληθεί με τη μετάβαση. Θα πρέπει με βασική και ειδική εκπαίδευση να περάσουν η διοίκηση, τα στελέχη και το προσωπικό.
Θα πρέπει να γίνεται περιοδική επιμόρφωση μετά από αυτό και να συμμετέχουν σε εκδηλώσεις συναφείς και σχετικές για να κερδίζουν. Κάνοντας όλα αυτά, θα πάμε την εταιρεία, θα πάμε τη βιομηχανία, τη μεταποιητική βιομηχανία κατά κύριο λόγο, έτσι, σε άλλο επίπεδο. Δεν θα είναι η ίδια. Το περιβάλλον θα αλλάξει εντελώς. Μιλάμε για καμία σχέση με την τωρινή κατάσταση, με αυτήν εδώ την οποία θα πάει, που θα είναι προς το θετικότερο. Η εταιρεία θα κατατάσσεται ότι είναι σύγχρονα λειτουργούσα. Είναι πράγμα το οποίο ιδιαίτερα όταν έχουμε εξαγωγικές δραστηριότητες ή συνεργασίες με το εξωτερικό, το λαμβάνουν υπόψη άπαντες και παίζει ποιοτικά υπέρ της εταιρείας. Όλα θα λειτουργούν ψηφιακά και η ψηφιοποιημένη πληροφορία με την υποστήριξη της τεχνητής νοημοσύνης θα έχει απάντηση άμεση και για όλα. Και αυτό πολύ σημαντικό. Άρα προσέχουμε πάρα πολύ την κουλτούρα που θα αναπτύξει η διοίκηση και θα επιμείνει στο να λειτουργούμε με αυτήν ή να την έχουμε σαν βάση, αλλά και η διαχείριση των πραγμάτων από το προσωπικό. Θα έχουμε κάποια λειτουργικά χαρακτηριστικά, τα οποία λίγο πολύ τα ξέρουμε όλοι, αλλά προσέξτε, θα σας πω κάτι. Είμαι από τους παλαιούς της πληροφορικής στον χώρο, από το 1977. Ασχολήθηκα πάρα πολύ με την πληροφορική στο στρατό που ήμουνα. Είδα πολλά πράγματα. Μέχρι σήμερα και μετά από 22 χρόνια σε μια εταιρεία υψηλής τεχνολογίας, δεν μπορώ να δεχθώ αυτό που λέμε ότι έχουμε στην εταιρεία πληροφοριακό σύστημα. Οι περισσότεροι δεν έχουν πληροφοριακό σύστημα. Έχουν ένα δίκτυο στο οποίο συνδέουν περιφερειακά και υπολογιστές. Πληροφοριακό σύστημα σημαίνει πάρα πολλά. Νομίζω ότι οι περισσότεροι το καταλαβαίνουν, τουλάχιστον οι σχετικοί. Κάποιοι άλλοι δεν το καταλαβαίνουν. Και βλέπω πολλές εταιρείες, τις οποίες θεωρώ ότι έχουν αντιληφθεί τη διαφορά, να μην το έχουν συνειδητοποιήσει. Δεν πρέπει να γίνει το ίδιο στον ψηφιακό μετασχηματισμό. Πρέπει να πάμε ευλαβικά στα βήματα τα οποία μας ζητά. Θα μας βοηθήσει σε πάρα πολλά. Θα μας βοηθήσει να κάνουμε πράγματα τα οποία δεν φανταζόμαστε. Ο κύκλος της διοίκησης, δηλαδή μαζεύω πληροφορίες, σχεδιάζω, επιλέγω τρόπους για να δράσω, αποφασίζω, δίνω εντολή για να γίνει αυτό που αποφάσισα και μετά ελέγχω, αυτός είναι ένας κύκλος πληροφορίας. Και σε κάθε βήμα αναζητούμε και άλλες πληροφορίες. Είναι πολύ σημαντικός και με το ψηφιακό μετασχηματισμό θα γίνεται γρηγορότερα, ακριβέστερα, ασφαλέστερα, αποτελεσματικότερα και πολύ τεκμηριωμένα. Γιατί απλά θα έχουμε όλες τις πληροφορίες. Είναι ακόμα 3 slides που εστιάζουν ποια θα είναι τα κέρδη σε τεχνικό επίπεδο, σε διαχειριστικό και σε διοικητικό. Έγκαιρη προειδοποίηση για τα πάντα. Alert. Χτυπάει μία παράμετρος από ένα μηχάνημα ότι κάτι δεν πάει καλά. Χτυπάει συναγερμός, θα τρέξει ο αρμόδιος. Δεν θα μεγεθυνθεί το πρόβλημα, θα το προλάβουμε στην αρχή, άρα το κόστος λιγότερο. Αποτελεσματικό προγραμματισμό και υλοποίηση του predictive maintenance, της προβλεπτικής συντήρησης. Όλα θα βγαίνουν σε καταστάσεις τις οποίες δεν μπορεί να τις αμφισβητήσει, ούτε να τις αρνηθεί ότι θα τις ακολουθήσει κανένας. Ταχύτερη διαδικασία και πλήρως τεκμηριωμένη στην παραγωγή. Θα έχουμε άμεση και αποτελεσματική επέμβαση για να αποκαταστήσουμε την όποια βλάβη και μάλιστα να δοκιμάσουμε ότι αυτό που κάναμε πέτυχε. Θα μεγαλώσουμε το χρόνο ζωής των μηχανημάτων τα οποία χρησιμοποιούμε για παραγωγή και αυτό μας εξοικονομεί πόρους και προσπάθεια και θα μειώσουμε πάρα πολύ με όλα αυτά και τις μη προειδοποιημένες, δηλαδή τα ξαφνικά που γίνονται και μετά δεν ξέρουμε τι να κάνουμε και όσοι έχουν μαλλιά τα τραβάνε κιόλας. Εγώ το πρόβλεψα και το γλίτωσα. Λοιπόν, και πάνω απ' όλα είναι αυτό που λέμε το after sales support. Θα έχουμε δυναμικότερη τεχνική υποστήριξη στους πελάτες. Σε ό,τι αφορά το διαχειριστικό επίπεδο, ο ενιαίος προγραμματισμός των δραστηριοτήτων θα μας βοηθήσει να βελτιώσουμε την αξιοποίηση των πόρων μας. Έτσι, θα είναι καλύτερα δηλαδή να εκμεταλλευτούμε αυτά που μπορούμε, εφόσον μπορούμε να προγραμματίσουμε. Ευκολότερα θα κάνουμε ελέγχους απογραφές των παγίων, των διαθεσίμων κλπ. Χρονοδιάγραμμα υλοποίησης προμηθειών με πλήρη εικόνα αποθήκης, κάτι το οποίο πάσχουν όλοι. Όλα που έχουν σχέση με οικονομικό αντίκτυπο με ένα κλικ, άμεση υποστήριξη της διοίκησης σε διαδικασίες απολογισμού, προϋπολογισμού κλπ. Και τέλος, σε διοικητικό επίπεδο, αποδοτικότερη εσωτερική λειτουργία. Γιατί θα φαίνονται τα πάντα, αυτά που μετρώνται. Δεν μπορεί να τα αμφισβητήσει κανένας. Και πολύ περισσότερο ο ίδιος που εργάζεται και ο διευθυντής του, ο προϊστάμενός του. Θα μειωθεί η γραφειοκρατία, ασφάλεια και φορητότητα δεδομένων. Κλασικά πράγματα τα οποία θα προκύψουν, αυξημένη δυνατότητα διαχείρισης των εταιρικών χρήσεων και υποστήριξη του ποιοτικού συστήματος,
που θα γίνεται λόγω της τεκμηρίωσης αυτών των δεδομένων μαζεύουμε, η διοίκηση θα έχει τα πάντα, θα παίρνει σωστές αποφάσεις κλπ. Ψηφία. 1-0. Όποιος μας τα έφερε στη ζωή μας ήταν πολύ σπουδαίος τελικά. Με το 1-0 συνεννοούνται τα μηχανήματα μεταξύ τους. Και εμείς δεν μπορούμε. Κάποτε βγάζαμε καπνούς. Μετά ήταν τα άλλα, μετά ήρθαν τα σπαθιά, μετά ήρθαν τα αυτοκίνητα κλπ. Με τα 1 και τα 0, μάλλον ξεχάσαμε τα πάντα. Και πάμε στα φεγγάρια και παραπέρα. Εδώ λοιπόν έχω να πω ότι η ψηφιακή πραγματικότητα, η τεχνολογία είναι εδώ και θα μείνει. Αυτό πρέπει να το χωνέψουμε. Και θα είναι εξελισσόμενη συνεχώς. Άρα πρέπει να μάθουμε να προσαρμοζόμαστε. Το δεύτερο και σημαντικό είναι ότι η ψηφιακή πραγματικότητα θα διαμορφώσει νέες καταστάσεις και απεριόριστες δυνατότητες για καινοτομία και ανταγωνισμό. Προσέξτε, καινοτομία η βάση, ανταγωνισμό στο παραγόμενο, εξωστρέφεια αυτό που θέλουμε. Εξωστρέφεια είτε στο εσωτερικό είτε στο εσωτερικό. Είναι το ίδιο πράγμα. Θα υπάρχει ανταγωνισμός. Για κάποιες επιχειρήσεις είναι λύση επιβίωσης, για τις περισσότερες πρέπει να είναι η στρατηγική τους προτεραιότητα. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Επιτρέψτε μου να πω ένα πράγμα, επειδή βρίσκομαι στα Τρίκαλα. Να εκφράσω το σεβασμό μου για τη διαχρονική προσπάθεια που έχει κάνει ο Δήμος Τρικάλων, τα Τρίκαλα, νομίζω ότι είναι ο Δήμος Τρικάλων, για να αποκαλούνται σήμερα οι Τρίκαλα και όχι άδικα. Ευχαριστώ πολύ.